Τι κάρας, χορεύει. Ωραίο Τζόνι. Για το Τζέρι. Έλληνας. Σαντά. Ωραία πάνω. Τσίρις. Τσίρις παίρνει το σωτάκι 84 και... Μέσα ένα. Ο έφορος. Μίλησε η εμπειρία. Συζητάμε και το φύσιμο. Και το φύσιμο. Μπράβο. Καλή άμυνα, καλή άμυνα. Παρέα εγώ πάνω σου. Ενάσο. Πεκταλά μου! Πεκταλά μου! Πεκταλά μου! Μπράβο, καλά πάμε. Στην ομάδα. Πάντα. Πάντα. Και στα εύκολα και στα δύσκολα. Και Σάντα. Και στα εύκολα. Και εμείς. Εμείς. Καλείς εμείς. Παίζει Χριστόπουλος. Μπίκος εκεί τα δίνει όλα, του πετάνε την μπάλα και τη χάνει. Έλα, πάμε. Κάτω. 9 όλα. Μπράβο ρε Τζόνι. Μην κάνεις αμάει. Δεκαεννιά. Και ό,τι κάνει ο άλλος. Όπα. Πάλι την μπάλα από μέσα. Λάγεις το στόμα του τώρα. Παιδιά, άμα θέλει να παίξει. Πολύ ωραίο Γιάννη. Μπράβο ρε Τζον! Πολύ ωραίο καλά. Μπράβο ρε Πεκτάρα! Μπράβο ρε Τζόνι. Τσίρι καθάρισε το. Τώρα χάσαμε. Πόσο είναι παιδιά, 14-13? Ένα θέλουμε, ένα Τζόνι κάτω. Σε εμάς κάνει μπούρες. Ένα Τζόνι. Για ένα. Ευχαριστώ.